Αποκατάσταση. Τι δύσκολο πράγμα. Είναι μια μάχη που ξεκινάει από την πρώτη στιγμή που καταλαβαίνεις και συνειδητοποιείς το πρόβλημά σου. Θα έλεγα ότι είναι σαν τη γυμναστική που κάνουμε υπό κανονικές συνθήκες. Εντάσσεις δηλαδή την αποκατάσταση και την προσπάθεια που αρχίζεις μέσα στη ζωή σου. Είναι ένας τρόπος ζωής. Αυτό σταματάει να σε ενοχλεί. Σταματάει να σκέφτεσαι το πρόβλημά σου και βάζεις στόχο ότι εγώ θα γίνω καλά, θα τα καταφέρω. Δεν ξέρω πόσο της εκατό, αλλά θα τα καταφέρω. Γι' αυτό λέω αποκατάσταση τι δύσκολο πράγμα και πώς πρέπει να γίνεται. Δεν είναι καθόλου απλό. Ξεκινάει καταρχάς από σένα. Κατά δεύτερο λόγο, ξεκινάει από αυτούς που σε παρακολουθούν. Από αυτούς που σε βοηθάνε. Και φυσικοθεραπευτικά, συγχρόνως όμως και ψυχολογικά. Γιατί ασχολείσαι και μαθαίνεις με αυτόν τον τρόπο τον εαυτό σου. Εδώ λοιπόν, κατά την ταπεινή μου γνώμη, μπαίνει το θέμα της επιστημονικής παρακολούθησης της αποκατάστασης. Δηλαδή, με τι γιατρούς και με τι φυσικοθεραπευτές έχεις να κάνεις. Είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Να έχεις εμπιστοσύνη στο γιατρό σου, στην ομάδα του και στους ανθρώπους που δουλεύουν μαζί σου. Έτσι μόνο μπορείς να παλέψεις γερά και να φτάσεις στο στόχο σου. Θεωρώ λοιπόν ότι η ομάδα του κυρίου Βυσσαράκη σου προσφέρει πάρα πολλά στοιχεία για να μην πεις ότι κουράστηκα ή τα παρατάω ή δεν θα γίνω ποτέ καλά. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για έναν άνθρωπο και έναν ασθενή που βρίσκεται σε μια τέτοια δύσκολη θέση. Είτε έχει παραπληγία, είτε τετραπληγία ή οτιδήποτε άλλο που τον φέρνει σε αυτήν την εντός εισαγωγικών μειονεκτική θέση. Παλεύεις πάνω σε επιστημονική βάση με καλή συνεργασία και νικάς. Λίγο ή πολύ νικάς. Και η νίκη είναι κοντά.